Δελτίο καιρού και θαλασσών για τους ναυτιλόμενους και την ελληνική ναυτιλία. Μέρος πρώτον, μέρος δεύτερον, μέρος τρίτον. Συνοπτική περιγραφή του χάρτη καιρού επιφανείας. Υψηλές πιέσεις κατά τη Βόρεια και την Κεντρική Αφρική. Χαμηλές στη Βόρεια Ευρώπη, Νότια Ευρώπη. Βόρεια Βαλκάνια, Νότια Βαλκάνια, Βόρεια Σοβιετική Ένωση, Νότια Σοβιετική Ένωση και τη χώρα μας. Για σήμερα και αύριο προβλέπεται κακοκαιρία στην χώρα μας, μονοκύρια χαρακτηριστικά τις βροχές και τις χιονοπτώσεις στα λούνα της Μακεδονίας, της Θεσσαλίας και Ορεινής Πελοποννήσου. Θα χιονίσει αύριο και στην Κρήτη και στα βόρεια ορεινά της Αττικής. Η δε θερμοκρασία θα κυματίσει σε χαμηλά επίπεδα. Θα κυματίσει από -3-4 στη Βόρεια Ελλάδα έως 8 βαθμούς Κελσίου και στην υπόλοιπη Ελλάδα από 0, -1, -2 έως 10 τοπικά 14 βαθμούς Κελσίου στα νησιά του Αιγαίου Πελάγου. Οι άλλοι θα πλένουν μέτρια, αλλά από αύριο θα ενισχυθούν και θα πλένουν βορειοδυτική ισχυρή. Ήταν το δελτίο καιρού και θαλασσών και τους ναυτιλόμενους και την ελληνική ναυτιλία. Βροχές με τοπικές χιονοπτώσεις και τοπικές καταιγίδες από τις πρώτες απογευματινές ώρες της σήμερα, ημέρα Δευτέρας 9 πρώτου 2012, προβλέπει η Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία. Κυρίες και κύριοι, να έχετε ένα καλό απόγευμα. Καλό σας απόγευμα.